ένα μόνο να προσέξουμε. Το πώς προσευχόμαστε. Εάν είμαστε έτοιμοι πνευματικά, δεν ξέρω πώς είσαστε παρόντες και παρακολουθήσατε το αποστολικό ανάπτυμα το οποίο αναγνώρισε. Παρμένο από την πρώτη αποστολική στην επιστολή του Θείου Αποστόλου Παύλου. Θα ξεκαθαρίσει τα πράγματα για όλους μας και για μας τους πυρικούς, που δυστυχώς πολλές φορές δεν αξίζουν τον ερχόμενο, αλλά και για εσάς τους λαϊκούς πολύ περισσότερο που δεν έχετε τέτοια μεγάλη συνείδηση περί του τι γίνεται. Λέει στον Απόστολο Παύλο ότι εγώ από τον ίδιο του Χριστό παρέλαβα το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Ο ίδιος ο Χριστός μου αποκαλύψησε και μου εδίδαξε την μετουσίωση του άνθρωπου και του ύμνου σε σώμα και αίμα τιμών. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο μου προσέχετε τώρα. Όσοι κοινωνούν καταγγέλνουν και τον θάνατον του σταυρικών, αλλά και την ζωή και την ονομία του Θεού. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο λέει, όταν κάποιος προσέχεται αναξίω, σου τέχνει απροετοίμαστο, ανεξομολόγητο, με μάχη μέσα στην ψυχή του, αυτός ο άνθρωπος λέγει είναι ένοχος απέναντι του σώματος και του έρωτος του Χριστού. Και συνεχίζει, διατήτωρε την ασθενή και άρρωστη και κοιμώνται οι καλοί. Επειδή δηλαδή προσερχόμεθα αναξίως πολλές φορές, γι' αυτό και αν όλους τους χριστιανούς υπάρχουν και ανεξήγητες αρρώστιες και ανεξήγητοι θάνατοι, όπως το αίμα και το σώμα του Χριστού μεταδείχνουν ζωή, σε αυτούς που αξίως προσέρχονται, έτσι είναι και η κατανίκη και η κατάπλημα σε όλους από εμάς προσευχόμαστε αναξίως. Μακάρι άκουοι να προσέχετε, όσοι προσέχετε να κοινωνήσετε, ρωτήστε τη συνείδησή σας, έχετε συνεποληθεί με τον πνευματικό σας πατέρα και από την και πέρα τουλάχιστον αυτή τη φρικτή ώρα με σαφώνουν και τρόπο να προσέχετε. Για να μην υπάρχει κανένα πρόβλημα, θα κοινωνήσουν 4 ιερείς και οι 3 καθημερινοί του λαού. Θα κοινωνήσω και εγώ. 2 ιερείς θα κοινωνήσουν εδώ από το μέσα. Και αν οι 2 τους πλαϊνές φίλοι, θα παρακαλούσα πάρα πολύ. Αν είναι δυνατόν, όπου έρχονται τα παιδιά, θα υποχωρούν οι μεγαλύτεροι. Δεν είναι δυνατόν να γίνει φασαρία και να υπάρξει κίνδυνος τέτοιες ώρες. Επομένως λοιπόν, στα 2 τεχνικά αντιακοτήρια θα προσφέρουν τα παιδιά. Αυτή είναι η άδεια του Θεού, αυτά είναι τα αγνά πλάσματα, αυτά αξίως τα λαμβάνουν. Και από τις πλαϊνές πύρες ας προσέρχονται και οι μεγαλύτεροι. Παρακαλώ εγώ επίσης τους επιτρόπους του ναού, το χώρο, το δίσκο, του φτιάχνει να έρθουν, να υπηρετήσουν από την